Πίσω στην εκπομπή, κυρίες και κύριοι, για να καλωσορίσω τον επόμενο καλεσμένο μας. Είναι ο ορθοπαιδικός χειρουργός Δημήτριος Λύρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αποκριθήκατε στην πρόσκλησή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Συνάδελφοι, μιλήσαμε και νωρίτερα στο πρώτο μέρος της εκπομπής και με τον κύριο Σαμαρά. Φαίνεται να είστε μια πολύ δυνατή και οργανωμένη ομάδα και αυτό προς όφελος κυρίως των ασθενών. Προσπαθούμε. Τι σημαίνει ομάδα για σας η ιατρική όταν ο ένας απαντάει στις απορίες του άλλου? Σημαίνει καταρχήν ότι υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα τα οποία κλινικά συνδέονται και μπερδεύονται μεταξύ τους. Ειδικά προβλήματα που έχουν να κάνουν με το ισχύο και τη σπονδυλική στήλη ή ακόμα και πόνοι αντανακλαστικοί που είναι από τη σπονδυλική στήλη και αντανακλούν στο γόνατο. Ο καθένας είναι εξειδικευμένος στο δικό του κομμάτι και πάρα πολλές φορές για να γίνει η διαφοροδιάγνωση και η σωστή διάγνωση τελικά χρειάζεται συμβολή και των τριών ειδικοτήτων. Άρα λοιπόν ο ασθενής θα βρει την άκρη μέσα στην ομάδα. Έχουμε άλλον έναν ο οποίος λείπει σήμερα από την ομάδα. Είναι ο κύριος Σταύρος που είναι χειρουργός σπονδυλικής στήλης, ορθοπαιδικός χειρουργός σπονδυλικής στήλης. Επιφυλασσόμαστε για την επόμενη φορά της συνάντησης. Λοιπόν, φέρνετε τεχνογνωσία από Αμερική και Αγγλία. Εκεί εξειδικεύτηκαν, ναι. Ένα μεγάλο κέντρο εξειδίκευσης στην Αμερική. Και να κάνω την εξής ερώτηση. Συμβαίνουν τα ίδια πράγματα σε Αμερική και Ελλάδα όσο αφορά τις αρθροπλαστικές ισχύου και γόνατος? Σε μεγάλο βαθμό ναι πλέον. Γιατί και τα υλικά είναι πλέον τα ίδια, κυκλοφορούν, υπάρχει αυτή η παγκοσμιοποίηση που συμβαίνει σήμερα. Έχουμε στα χέρια μας, ναι, ουσιαστικά τις ίδιες δυνατότητες. Πάμε να δούμε αναλυτικά τώρα το θέμα αρθροπλαστικές ισχύου και γόνατος. Επεμβάσεις στην καθημερινότητά σας. Νομίζω πως πολλοί κόσμος ζητά την βοήθεια, είτε είναι τραύμα από πτώση, είτε οστεοαρθρίτιδα λόγω ηλικίας. Κάποια στιγμή θα ζητήσουμε νομίζω τη βοήθειά σας. Είναι ρουτίνα για τον ορθοπαιδικό χειρουργό η αρθροπλαστική ισχύου και γόνατος. Πάμε να δούμε όμως αναλυτικά την κάθε περίπτωση ξεχωριστά και πάμε να ξεκινήσουμε από το ισχύο. Επιβαρημένη άρθρωση, κυρίως εμφανίζει προβλήματα λόγω ηλικίας στο ισχύο μας. Είναι το πιο σύνηθες, αν και αυτό έχει λίγο αλλάξει τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, παλιά βλέπαμε 80χρονους, 70χρονους να πάσχουν από οστεοαρθρίτιδα. Τα τελευταία χρόνια, δυστυχώς, βλέπουμε όλο και πιο νέες ηλικίες. Σε τι οφείλεται αυτό? Δεν ξέρουμε. Η αιτιολογία της οστεοαρθρίτιδας είναι άγνωστη. Τώρα, προφανώς είναι ο τρόπος ζωής και η εξέλιξη του ανθρώπου που εξαφανίζονται κάποια πράγματα, εμφανίζονται κάποια άλλα. Ξέρετε, όλα αλλάζουν στη φύση. Πιστεύετε αυτά τα τελευταία χρόνια που ήταν και λίγο τρελά στη ζωή μας, λίγο κοροναϊός, 2 χρόνια σχεδόν ήμασταν ακούνητοι μέσα σε ένα σπίτι, το υπερβολικό βάρος που αποκτήσαμε μετά από αυτήν την περιπέτεια έχει φέρει περισσότερο κόσμο στα ιατρεία? Ναι, είναι επιβαρυντικοί παράγοντες αυτοί. Δηλαδή και το ότι κάθομαι και δεν γυμνάζομαι και δεν έχω ένα καλό μυϊκό σύστημα γιατί έχω κλειστεί μέσα σε ένα σπίτι είναι επιβαρυντικός παράγοντας, όπως και το σωματικό βάρος. Δεν είναι οι αιτίες που θα προκαλέσουν την αρθρίτιδα, αλλά ίσως να επιταχύνουν την εξέλιξη μιας ήδη προϋπάρχουσας κατάστασης. Ή και να την επιβαρύνουν. Να την επιβαρύνουν, βεβαίως. Πότε είναι η κατάλληλη στιγμή για ένα χειρουργείο? Όλοι οι γιατροί έχουν την ίδια γνώμη. Κάποιος θα σου πει είναι η ώρα να χειρουργηθείς. Κάποιος άλλος μπορείς να το πας λίγο συντηρητικά. Ποιον πρέπει να ακούσουμε, ποιος έχει κάνει τη σωστή διάγνωση τελικά? Τη σωστή απόφαση θα την πάρει ο ασθενής. Αυτό είναι ένα χειρουργείο το οποίο είναι μια πάθηση, μάλλον στην οποία δεν κινδυνεύει ο ασθενής να χάσει ούτε το σκέλος του, ούτε να χάσει τη ζωή του. Το πρόβλημα που έχει είναι ο πόνος και η ποιότητα ζωής που δεν έχουμε. Επειδή αυτά είναι υποκειμενικά πράγματα όμως, δηλαδή αλλιώς αντιλαμβάνεται την ποιότητα ζωής ένας άνθρωπος 80 χρονών και αλλιώς ένας άνθρωπος 50 χρονών, άλλη δραστηριότητα έχει ένας ηλικιωμένος, άλλη ένας πιο νέος, αυτός που θα πει τελικά πότε ήρθε η στιγμή είναι ο ίδιος ο ασθενής. Η ένδειξη για το χειρουργείο είναι ο πόνος και η ποιότητα ζωής που δεν έχουμε. Όταν νιώσει ο ασθενής ότι δεν πάει άλλο και εγώ δεν είμαι ευχαριστημένος και δεν μπορώ να διαχειριστώ τον πόνο με φάρμακα, με φυσικοθεραπείες, τότε ήρθε η ώρα του χειρουργείου. Για τους αποφασισμένους λοιπόν ασθενείς, τι πρέπει να γνωρίζουν, επέμβαση ισχύου, τι ενημέρωση πρέπει να έχουν? Καταρχήν οι αρθροπλαστικές γενικά είναι από τις πιο επιτυχημένες επεμβάσεις στην ιστορία όλων των ιατρικών ειδικοτήτων. Γίνεται μια αντικατάσταση μιας φυσικής άρθρωσης από μια τεχνητή άρθρωση και σταματάει να υπάρχει το σύμπτωμα και τα προβλήματα που έχει ο ασθενής. Απορίες του τύπου, αν θα είναι συμβατό το μόσχευμα, αν είναι ο οργανισμός συμβατά. μου θα το δεχτεί. Δεν υπάρχουν νομίζω τέτοια προβλήματα. Νομίζω τα έχουμε ξεπεράσει όλα Όχι. αυτά, όλα θα πάνε ναι. καλά.
Ποιος είναι έτσι ο νούμερο ένα κίνδυνος, αν τον καταμετρήσουμε ως πιθανή επιπλοκή σε ένα τέτοιο χειρουργείο? Θα σας πω όλες τις επιπλοκές που μπορεί να υπάρχουν και θα σας πω και τα ποσοστά κιόλας. Οι επιπλοκές σε τέτοια χειρουργία είναι η λίμωξη, για κάποιο λόγο να μπει ένα μικρόβιο μέσα. Η λίμωξη λόγω του χειρουργείου, Ναι, του να μπει χειρουργικού όγκου. μέσα στο χειρουργείο, ειδικά σε ασθενείς, πιο πολύ κινδυνεύουν οι ζαχαροδιαβητικοί που δεν ελέγχουν το ζάχαρο ή ανοσοκατασταλμένοι ασθενείς. Εκεί υπάρχει πρόβλημα με την ανοσία, άρα είναι η πιθανότητα λίγο μεγαλύτερη. Μπορεί να μπει και σε δεύτερο χρόνο αργότερα, λόγω κυκλοφορίας του αίματος και να πάει να κρυφτεί σε εισαγωγικά το μικρόβιο πάνω στο μόσχευμα. Να γίνει κάποια ζημιά σε αγκία και σε νεύρα, να μπουν σε λάθος θέση τα υλικά, να γίνει κάποιο κάταγμα και να γίνει και κάποια θρόμβωση. Ναι. Όλα αυτές οι επιπλοκές, που είναι επιπλοκές δυνητικές αυτού του χειρουργείου, έχουν ένα ποσοστό 1 με 2%. Είναι σχετικά σπάνιο δηλαδή. Είναι πιο πιθανό να χτυπήσει κάποιον ένα αυτοκίνητο ενώ περπατάει στο κέντρο μιας μεγάλης πόλης παρά να πάθει κάποια επιπλοκή, αλλά το σωστό είναι να τις γνωρίζουμε. Να τις γνωρίζει ο ασθενής και να ενημερώνεται για αυτές. Τι πρέπει να γνωρίζουμε για το χειρουργείο, πόση ώρα διαρκεί, ο ασθενής τι πρέπει να ξέρει? Η όλη διαδικασία είναι ο ασθενής θα έρθει 1-2 μέρες πριν στο νοσοκομείο να κάνει προχειρητικό έλεγχο, εξετάσεις αίματος, ακτινογραφία θώρακος, καρδιογράφημα, καρδιολογική εκτίμηση, να το δει αναισθησιολόγος. Συνήθως έχετε τη μέρα του χειρουργείου ή την προηγούμενη. Γίνεται το χειρουργείο, το οποίο η καθαρή του διάρκεια είναι γύρω στη 1,5 με 2 ώρες. Και στη συνέχεια θα κινητοποιηθεί άμεσα με ένα βοήθημα, είτε πει είτε πατερίτσες, την ίδια μέρα. Και η μέση διάρκεια νοσηλείας είναι 1 με 3 ημέρες, ένας μέσος όρος 2 μέρες. Τι μέθοδο χρησιμοποιείτε? Ακούμε για ρομποτική, ακούμε για ένα σωρό εξέλιξεις γύρω από την αρθροπλαστική ισχύου. Μπορώ να ρωτήσω τι είναι το καλύτερο, τι είναι το προτιμότερο ή δεν έχει σημασία? Θα σας πω αυτό που κάνω εγώ προφανώς. Κοιτάξτε, δείτε, εγώ κάνω την πρόστια προσπέλαση, ο κόσμος την ξέρει σαν άμις. Είναι μια πολύ μικρή τομή στο πρόστιο μέρος της άρθρωσης και έχει το μεγάλο πλεονέκτημα ότι δεν κόβουμε ούτε εμείς ούτε τένοντες. Αυτό σημαίνει λιγότερος πόνος? Σημαίνει λιγότερος πόνος και σημαίνει ότι δεν περιμένεις μετά κάτι να υπουλωθεί. Δηλαδή, όταν κόβεις μυς και τένοντες με τις πιο παλιές μεθόδους, περιμένεις αυτά τα πράγματα που θα ξαναράψεις να υπουλωθούν. Άρα έχεις μετά προφυλάξεις, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορεί με μια κίνηση ακραία να σπάσουν τα ράματα και να εξαρθρωθεί το ισχύο. Δεν πρέπει ο ασθενής να ανοίξει πόδια, δεν πρέπει να στρίψει. Έχει διαδικασία ολόκληρη και χρειάζεται μια προστασία για 6 με 8 εβδομάδες. Με την πρόστια προσπέλαση δεν έχεις τις προφυλάξεις αυτές. Δεν κινδυνεύεις από κάποιο εξάρτημα και δεν περιμένεις να υπουλωθεί κάτι. Είναι πολύ σημαντικό να μην προκαλείς ζημιά στα μαλακά μόρια και να μην προκαλείς τραύμα επιπλέον. Άρα γίνεται η αλλαγή της άρθρωσης, άρα η αποκατάσταση είναι πολύ πιο γρήγορη. Συμβαίνει σε ασθενείς που το έχουν ανάγκη να κάνουν και τα δύο ισχύα. Θα δούμε αργότερα και στα γόνατα ή και τα δύο γόνατα μαζί. Βεβαίως, γίνεται. Απλά θέλει πολύ προσεκτική επιλογή στον ασθενή. Δηλαδή, δεν θα το κάνεις αυτό σε κάποιο ασθενή που έχει μια επιβαρημένη υγεία με προβλήματα καρδιάς ή διάφορα προβλήματα. Πρέπει να είναι σε μια καλή κατάσταση και εκεί γίνεται, ναι. Ασθενείς έτσι πιο επιβαρημένοι, με καρδιολογικά προβλήματα, με ζάχαρο, γυναίκες με οστεοπόρωση, θεωρούνται πετυχημένες περιπτώσεις ασθενών που τα κατάφεραν? Ναι, φυσικά θεωρούνται. Για όλα υπάρχει λύση. Καταρχήν, αν είναι θέματα γενικότερου ιστορικού, αυτό εντάξει. Όλοι από κάτι πάσχουν, ειδικά σε μεγαλύτερες ηλικίες, αυτά έχουν ρυθμιστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Θα τύχουν και περιπτώσεις βέβαια που είναι τόσο επιβαρημένη η υγεία, οπότε εκεί δεν θα ρισκάρουμε φυσικά το χειρουργείο και θα είναι ο ασθενής που θα αποκλειστεί από την περίπτωση της επέμβασης. Για την οστεοπόρωση που αναφέρατε, έχουμε στα χέρια μας και την τεχνολογία πλέον. Δηλαδή, για παράδειγμα, στην άρθρωση θα βάλουμε ειδικά υλικά που έχουν μεγαλύτερα στελέχη, μεγαλύτερο όγκο, να μπορέσουν να πάρουν φορτία περισσότερα και να έχουμε προστασία του οστού για να μην έχουμε ένα δυνητικό κάταγμα ή μια δυνητική υποχώρηση της πρόθεσης μέσα στο πρωτικό κόκαλο. Οι πιο ηλικιωμένοι ασθενείς που φοβούνται έτσι λίγο και πιο πολύ και την αναισθησία και λένε «Αχ, εγώ θα αντέξω, δεν θέλω όλικη αναισθησία, θέλω να είμαι ξύπνιος στην ώρα του χειρουργείου». Υπάρχουν τέτοιες επιλογές? Υπάρχουν και στις δύο περιπτώσεις. Στο γόνατο είναι σίγουρη επιλογή. Στο ισχύο παροτρύνουμε τον ασθενή να κάνει γενική αναισθησία. Αν φυσικά το επιτρέπει. Είναι λίγο άβολη η θέση του χεριού. Έχει το χέρι σε μια άβολη θέση. Δεν είναι κάτι που το ανέχεται εύκολα, είναι ξύπνιος. Βέβαια, εντάξει, μπορεί να γίνει πάλι επισκληρίδιος και να υπάρχει κάποια μέθη. Οπότε, πάντως και με τις δικές τα δύο χειρουργία γίνονται με την.
Και συμβαίνει αυτό που βλέπουμε στα βίντεο, που παρουσιάζουμε και εμείς από την εκπομπή, που σηκώνεται την ίδια μέρα ο ασθενής, την επόμενη και περπατάει και δεν πονάει και είναι χαρούμενος. Ωραία. Λοιπόν, δεν μπορείς να προβλέψεις την αποκατάσταση ενός ασθενή, γιατί κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Παίζουν πάρα πολλά πράγματα ρόλο. Παίζει ρόλο η φυσική κατάσταση, η ηλικία, το βάρος, η ψυχολογία του ασθενή. Αυτά είναι πράγματα που δεν θα τα προβλέψεις και να πεις στον ασθενή θα περπατήσεις χωρίς βοηθήματα σε 2 μέρες ή 5 μέρες. Υπάρχει ένα εύρος, υπάρχουν ασθενείς που μπορεί από την πρώτη μέρα να μην χρησιμοποιήσουν βοηθήματα, να σηκωθούν αμέσως, ένα ποσοστό είναι αυτό. Υπάρχουν και ασθενείς πιο ηλικιωμένοι, επιβεβαρημένοι, που θα κάνουν και 1-2 εβδομάδες να το καταφέρουν αυτό το πράγμα. Πάντως, ο γενικός κανόνας είναι ότι η αποκατάσταση με τις τεχνικές αυτές είναι πολύ γρήγορη και σχεδόν όλοι θα έρθουν στις 2 εβδομάδες για τα ράματα χωρίς βοηθήματα. Αλλά το να πεις ένα ασθενή την πρώτη μέρα δεν θα κινητοποιηθείς χωρίς βοηθήματα, νομίζω ότι δεν θα το προβλέψει κανένας αυτό. Προσοχή, και δεν χρειάζεται βιασύνη και δεν χρειάζεται και βία γενικότερα. Και δεν υπάρχει και λόγος να το κάνεις, φυσικά. Και ούτε ανάγκη εντυπωσιασμού του οπωσδήποτε να γίνει το θαύμα και ξαφνικά όλα να θεραπευτούν αυτόματα. Όταν ρωτάνε οι ασθενείς πότε θα βγω από το νοσοκομείο, η σωστή απάντηση είναι όταν πρέπει. Όχι όταν αποφασίσει ο γιατρός ή ο ασθενής. Πότε πρέπει και πότε είναι ασφαλές για τον ασθενή να βγει. Μάλιστα. Πάμε στο γόνατο και θα σας πω μια ιστορία αστεία σε εισαγωγικά. Υπήρχε άτομο το οποίο πονούσαν τα γόνατά του και το προέτρεπα. Λέω, τόσες εκπομπές έχουμε κάνει. Διάλεξε ποιος σου αρέσει, ποιος γιατρός να πας να το θεραπεύσεις. Επέμβαση. Τελικά έσπασε ισχύο λόγω γόνατος, γιατί δεν περπατούσε σωστά. Έκανε και ισχύο και 2 γόνατα στην συνέχεια. Και αν με ακούει αυτή τη στιγμή, σίγουρα θα γελάει, αφού τα πέρασε όλα αυτά. Θέλω να πω ότι τα γόνατα πραγματικά είναι τα σημεία που μας στηρίζουν και μπορούν να μας οδηγήσουν και σε πολλές περιπέτειες όταν αυτά πάσχουν. Ναι, είναι βασική άρθρωση, όπως και το ισχύο, έτσι και το γόνατο. Η οστεοαρθρίτιδα δυστυχώς είναι πάρα πολύ συχνή και στα γόνατα και στα ισχύα, είναι περίπου 50-50%. Και αυτό που περιγράψατε τώρα είναι το σύνηθες, γιατί όταν πάσχει μια άρθρωση και δεν περπατάμε σωστά, τότε αρχίζουν σιγά σιγά και γίνεται μια ζημιά γενικότερα στο σώμα. Και στο αλογόνατο και στο ισχύο και στη σπονδυλική στήλη. Θέλει δηλαδή, δεν είναι να το αφήνουμε και πάρα πολύ, γιατί σιγά σιγά θα αρχίσει να υπάρχει μια καταστροφή του γενικότερου μυοσκελετικού συστήματος. Το γόνατο είναι πιο δύσκολο από το ισχύο ή άλλο το ένα, άλλο το άλλο? Είναι διαφορετικές αρθρώσεις. Ναι. Σαν άρθρωση και σαν κινηματική είναι πιο εύκολη το ισχύο. Είναι δηλαδή είναι η κοτήλη και είναι μια μπάλα η οποία κινείται μέσα. Το γόνατο δεν είναι όπως φαντάζεται ο κόσμος ένας μεντεσές, κάνει λίγο πιο πολύπλοκη κίνηση. Για να δούμε τώρα τι συμβαίνει στο γόνατο. Η ίδια χειρουργική τακτική όπως και στο ισχύο, πρόστια, προσπέλαση? Όχι. Η αντίστοιχη πάλι είναι η ελάχιστη επεμβατικότητα επεμβάσεις που κάνουμε στο γόνατο και στην οποία πάλι δεν κόβουμε εμείς και τένοντες. Δεν λέγεται πρόστια προσπέλαση, είναι τελείως διαφορετική. Αλλά οι καλύτερες είναι αυτές τις οποίες δεν κόβουμε ούτε εμείς ούτε τένοντες. Πού γίνεται δηλαδή η τομή? Γίνεται μια μέση τομή στο δέρμα και στη συνέχεια προτιμούμε αντί να κόβουμε, να διατέμνουμε τον τένοντο του τετρακεφάλου για να παραμερίσουμε την επιγονατίδα και να μπορέσουμε να φτάσουμε στην άρθρωση, να πηγαίνουμε κάτω από τον έσω πλατινή. Οπότε ουσιαστικά δεν κάνουμε καμία ζημιά ούτε σε εμείς ούτε σε τένοντες και έχουμε πάλι τα πλεονεκτήματα. Δεν κινδυνεύουμε με κάποιο εξάρτημα στο γόνατα, αλλά έχουμε το πλεονέκτημα του λιγότερου πόνου, της πιο γρήγορης κινητοποίησης και της πιο γρήγορης αποκατάστασης. Τώρα, εγώ σκέφτομαι, αν το γόνατο αντιμετωπίζει και άλλα λειτουργικά προβλήματα, όταν κάνει κάποιος την αρθροπλαστική, μπορεί παράλληλα να διορθωθούν στην ίδια επέμβαση και αυτά? Όπως? Μηνίσκος, να πω. Αυτά θα διορθωθούν ούτως ή άλλως. Καταρχήν, όλα τα αρθριτικά γόνατα έχουν βλάβη και ρήξη στους μηνίσκους. Αυτό πάνε μαζί αυτά. Αυτά όλα φεύγουν. Η μηνίσκη, ο πρόστιος χιαστός, πολλές φορές και ο πίστιος, όπως και ο χόνδρος, φεύγουν για να αντικατασταθούν. Οπότε όλα αυτά τα προβλήματα λύνονται και αυτά. Λύνονται με την αντικατάσταση της άρθρωσης από την πρόθεση. Την ερώτηση θα την κάνω. Πότε πατάμε το γόνατο, πότε πατάμε το πόδι? Άμεσα κι αυτό. Και αυτό άμεσα. Αυτό δεν είναι όμως λίγο βίο ή είναι ανάγκη να κινητοποιηθεί αμέσως ο ασθενής? Πρέπει να κινητοποιηθεί ο ασθενής. Ναι. Δεν είναι καλό να κάθεται, γιατί αρχίζει και πολύ σύντομα και η ατροφία των μειών. Ναι. Αν ο ασθενής φοβάται να το πατήσει, δηλαδή με φαντάζομαι να φοβάμαι να το κάνω αν μου συμβεί, να το πατήσω. Θα φοβάμαι, μήπως το τραυματίσω, μήπως πονέσω, τι κάνει εκείνη τη στιγμή? Κοιτάξτε, η οδηγία είναι όταν έχουμε ένα βοήθημα, είτε είναι πι είτε είναι πατερίτσες, ότι βάζουμε δύναμη στα χέρια και πατάμε όσο μας αφήνει ο πόνος. Άρα δηλαδή υπάρχει μια μερική φόρτιση βάρους στην αρχή, το ελέγχει φυσικά, το ελέγχει ο ασθενής. Οπότε μέχρι τα όρια του πόνου και σιγά σιγά αρχίζει και παίρνει θάρρος. Φυσικά και μέρα με τη μέρα θα αισθάνεται καλύτερα και θα
προοδευτικά θα αυξάνει και το βάρος, μέχρι να φτάσει στο σημείο να μπορεί να βάζει όλο το βάρος και να ξεφορτωθεί πια τα βοηθήματα. Πριν κάποιος κάνει αυτή την επέμβαση και είναι υπερβαρός, πρέπει να χάσει κιλά? Καλό θα είναι να χάσει κιλά, αν δεν μπορεί, γιατί μετά έχουν και τη δικαιολογία ότι αφού δεν μπορώ να περπατήσω, δεν μπορώ να χάσω κιλά, τουλάχιστον να τα χάσει μετά. Είναι λίγο δύσκολο. Βλέπουμε ότι οι ασθενείς δεν χάνουν κιλά. Απ' την άλλη, όταν είσαι υπέρβαρος και κάνεις το χειρουργείο, έχεις και ένα αυξημένο κίνδυνο επιπλοκών και λοιμόξεων και προβλήματα στο τραύμα και θρομβώσεων. Είναι λίγο δίκοπο μαχαίρι. Το καλύτερο θα είναι αν ένας ασθενής μπορεί και έχει τη θέληση να χάσει κιλά πριν το χειρουργείο. Το γόνατο το αφήνουμε να χαλάσει τελείως για να το χειρουργήσουμε? Είναι η ίδια λογική πάλι. Όταν νιώσει ο ασθενής ότι δεν έχει ποιότητα ζωής ή όταν αρχίσουν και επιβαρύνονται και άλλες αρθρώσεις. Δηλαδή, δεν θέλω να το φτάσουμε και στο τέρμα, γιατί σας λέω ότι αν ρίχνεις το βάρος συνέχεια από την άλλη πλευρά για να έχεις μία ελάφρυνση από τον πόνο σου, θα επιβαρύνεις και το άλλο γόνατο και το ισχύο αντίστοιχα, όπως φυσικά και τη σπονδυλική στήλη. Γιατί δεν πρέπει να φοβάται ο ασθενής, όχι ότι θα μας πείσετε, αλλά να ενθαρρύνουμε λίγο τον κόσμο, θα έλεγα. Όλοι φοβόμαστε το χειρουργείο. Όλοι φοβούνται το χειρουργείο, ναι. Απλά γενικά αυτό που είπα και στην αρχή, ότι είναι από τις πιο επιτυχημένες επεμβάσεις στην ιστορία των ιατρικών ειδικοτήτων. Είναι πολύ μικρό το ποσοστό των επιπλοκών και το κέρδος που έχεις να ζυγίσεις μπροστά στους μικρούς κινδύνους είναι πάρα πολύ μεγάλο. Γιατί παίρνεις την ποιότητα τη ζωή σου πίσω. Και γίνεται καθημερινά ένας πολύ μεγάλος αριθμός και στη χώρα μας τέτοιων επεμβάσεων, και στο κέντρο και στην περιφέρεια. Και νομίζω πως αυτό που λένε οι περισσότεροι είναι γιατί το κάναμε νωρίτερα, μάλλον. Συνήθως έτσι γίνεται, ναι, αυτό ακριβώς. Είναι πραγματικά έτσι, υπερβαίνει τις δυνατότητες μας, τις δυνάμεις μας, νομίζω, ένας άνθρωπος να πονάει κάθε μέρα. Ναι, βέβαια. Δεν έχεις ποιότητα ζωής. Το πρώτο πράγμα που αρχίζει φυσικά είναι τα ψυχολογικά προβλήματα και η κατάθλιψη. Η απομόνωση, δεν βγαίνεις από το σπίτι, δεν είσαι παραγωγικός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Εύχομαι καλή συνέχεια στο ωραίο έργο σας και κάποια στιγμή να συναντήσουμε και τον τρίτο. Βεβαίως. Ιατρό της ομάδας. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια και σε εσάς, κυρίες και κύριοι, από όλους εργάστηκαν μπροστά και πίσω από τις κάμερες.